Στον τρίτο συνεχόμενο εντός έδρας αγώνα πρωταθλήματος, ο Ολυμπιακός πανηγύρισε την τρίτη του νίκη, χωρίς μάλιστα να παραβιαστεί η αιστεία του Ρομπέρτο. Πριν από την έναρξη της αναμέτρησης με την Κέρκυρα, οι ερυθρόλευκοι είπαν όχι στην ενδοσχολική βία και τον ρατσισμό και μετά ανέλαβε δράση ο Τσόρι Ντομίνγκες. Ο ηγέτης των Πειραιωτών είχε συμμετοχή και στα 3 γκολ της ομάδας του, καθώς σημείωσε το πρώτο και μοίρασε assist στα άλλα 2. Η αρχή έγινε στο 8ο λεπτό με τον Αργεντίνο να ευθυντιάζει τον Κουτσαβασίλη με απευθείας εκτέλεση φάουλ και να ανοίγει το σκορ. Οι καταιγιστικοί ερυθρόλευκοι έκλεισαν το δεύτερο γκολ στο 10ο λεπτό, αλλά η κεφαλιά του Εντιγκάδε βρήκε στόχο. Την επόμενη καλή στιγμή δημιούργησε ο Φορτούνης, ο οποίος είδε την μπάλα από το σουτ που επιχείρησε να περνά δίπλα από το δοκάρι του Κουτσαβασίλη. Στο 26ο λεπτό από το κόρνερ που εκτέλεσε ο Ντομίνγκες, ο Σιώβας πήρε την κεφαλιά και είδε την μπάλα να σταματά στο ζώδιο δοκάρι. Όμως στη συνέχεια της φάσης ο Μποτία έδωσε προβάδισμα 2 τερμάτων στον Ολυμπιακό. Οι γηπεδούχοι συνέχισαν στον ίδιο ρυθμό και στο 40ο λεπτό ο Φορτούνης έδωσε την ευκαιρία στον Χάρα να γράψει το όνομά του στον πίνακα των σκόρερ. Όμως ο επιθετικός του Ολυμπιακού αστόχησε από πλεονεκτική θέση. Τη μοναδική καλή στιγμή των φιλοξενούμενων στο πρώτο ημίχρονο να δημιούργησε ο Λεάλ, χωρίς όμως να νικήσει τον Ρομπέρτο. Στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, ο Ντομίνγκες και πάλι από κόρνερ τροφοδότησε τον Χάρα, ο οποίος ανέβασε το δείκτη του σκορ στο 3-0. Οι παίκτες του Περέιρα ανέκοψαν τον ρυθμό τους και μειώθηκαν οι απειλές για την αιστεία του Κουτσαβασίλη. Οι φιλοξενούμενοι άγγιξαν την επιτυχία στις καθυστερήσεις, αλλά το σουτ του Γκόμες σταμάτησε στο δοκάρι του Ρομπέρτο.